Καλησπέρα και από μένα. Ε, Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον πρόλογο. Να ευχαριστώ και τους οργανωτές του συνεδρίου για την πρόσκληση. Ονομάζομαι Βασίλης Σιδερής, είμαι γιατρός βιοπαθολόγος και υπεύθυνος του Εργαστηρίου Διαγνωστική Αθηνών. Στη σημερινή παρουσίαση θα μιλήσω για το εντερικό μικροβίωμα και τη σχέση του με την εμφάνιση αυτοάνωσων νοσημάτων. Η δομή της σημερινής παρουσίασης περιλαμβάνει μια εισαγωγή στο ανθρώπινο μικροβίωμα και τις λειτουργίες του, τη σχέση μεταξύ του εντερικού μικροβιώματος και των αυτοανοσιών και τέλος θα παρουσιάσω τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να παρέμβουμε για τη θεραπεία του μικροβιώματος. Πάμε λοιπόν να δούμε ορισμένα στοιχεία για το ανθρώπινο μικροβίωμα. Ο όρος μικροβίωμα είναι σχετικά πρόσφατος. Επινοήθηκε το 2001. Μέχρι τότε χρησιμοποιούσαμε τον όρο χλωρίδα ή μικροχλωρίδα. Μικροβίωμα ονομάζουμε το σύνολο των μικροοργανισμών που βρίσκονται στο ανθρώπινο σώμα εξωτερικά και εσωτερικά. Το ανθρώπινο μικροβίωμα βρίσκεται στο δέρμα, σε ολόκληρο το γαστρεντερικό σωλήνα, το ανώτερο αναπνευστικό και το ουροπιογεννητικό σύστημα, με σύνθεση όμως που διαφέρει κατά τόπους. Ορισμένα εντυπωσιακά νούμερα για το ανθρώπινο μικροβίωμα είναι ότι ο αριθμός τους είναι 100 τρισεκατομμύρια μικροοργανισμοί, το 90% από αυτούς βρίσκονται στο έντερο, είναι 10 φορές περισσότεροι από τα ανθρώπινα κύτταρα ή με άλλα λόγια είμαστε κατά 90% μικρόβια και κατά 10% άνθρωποι. Με αυτόν τον τρόπο οι άνθρωποι δεν χαρακτηρίζονται ως οργανισμοί αλλά υπεροργανισμοί. Τα γονίδια των μικροβίων είναι 100 φορές περισσότερα από τα ανθρώπινα γονίδια. Υπάρχουν περισσότερα από 10.000 είδη σε ολόκληρο το σώμα και περισσότερα από 1.000 στο έντερο. Οι βιοχημικές αντιδράσεις που επιτελεί συνολικά το μικροβίωμα μέσα στην ιστορία και ένας διαχρονικός ανθρώπινος πειρασμός. Συγκρίνονται με τον αριθμό και την πολυπλοκότητα των βιοχημικών αντιδράσεων του ύπατος. Το μικροβίωμα ελέγχει ή συμμετέχει σε πάρα πολλές, σχεδόν σε όλες, τις φυσιολογικές λειτουργίες του ανθρώπινου οργανισμού. Όλα αυτά έχουν αναγκάσει την επιστημονική κοινότητα να μιλάει για ένα νέο όργανο του ανθρώπινου σώματος ή ξεχασμένο όργανο, αν θυμηθεί κανείς ότι πρώτος ο Ιπποκράτης είχε αναφερθεί στη σημασία του εντέρου. Εντερικό μικροβίωμα είναι το σύνολο των μικροοργανισμών που ζουν μέσα στο έντερο, συμβιωτικά και σε αρμονία με τον άνθρωπο. Οι μικροοργανισμοί αυτοί περιλαμβάνουν μικρόβια, αρχαιοβακτήρια, ιούς, τόσο των ευκαριωτικών κυττάρων όσο και των μικροβίων, οι γνωστοί φάγοι, και ευκαριωτικούς οργανισμούς. Το εντερικό μικροβίωμα μπορεί να ανήκει σε περισσότερα από 1.000 διαφορετικά είδη, εκ των οποίων 30 με 40 αποτελούν το 99% του μικροβιώματος. Σε κάθε άνθρωπο δεν υπάρχουν όλα τα είδη, αλλά συνήθως υπάρχει ένας αριθμός 100 έως 150 διαφορετικών ειδών. Τα μικρόβια του εντερικού μικροβιώματος ανήκουν συνολικά σε 12 διαφορετικά φύλλα. Όμως 4 φύλλα είναι κυρίαρχα. Είναι τα Firmicutes, που αποτελούν τα περισσότερα. Εδώ ανήκουν τα γνωστά ίσως γκραμ-θετικά κλωστηρίδια, γαλακτοβάκιλοι, σταφυλόκοκκι. Τα Bacteroidetes, που αποτελούν τα αμέσως επόμενα σε αυθονία, τα μπακτερόιδες και οι πρεβοτέλες ανήκουν εδώ. Τα ακτινομπακτέρια με πιο γνωστό εκπρόσωπο το Bifidobacterium. Τα βέρουκομικρόμπια με πιο γνωστό εκπρόσωπο την ακερμανσία. Και υπάρχει ακόμη το φύλλο Proteobacteria, στο οποίο ανήκουν τα γνωστά γκραμ-αρνητικά εντεροβακτήρια, όπως η Escherichia coli, οι ψευδομονάδες, η Klebsiella proteus κτλ. Υπάρχουν δύο θεωρίες σχετικά με την προέλευση του ανθρώπινου μικροβιώματος. Σύμφωνα με την πρώτη υπόθεση, την πρώτη θεωρία, η οποία αναφέρεται ως μοντέλο στήρας μήτρας, τα μικρόβια αποκτώνται από τη μητέρα και από άλλους ανθρώπους ή το περιβάλλον, κατά τη διάρκεια και αμέσως μετά τον τοκετό. Ωστόσο, υπάρχει τώρα μια πληθώρα νέων μελετών που αμφισβητούν την παραδοσιακή άποψη της απόκτησης του εντερικού μικροβιώματος. Αυτές οι μελέτες προτείνουν ότι ούτε το έμβριο, ούτε ο πλακούντας, ούτε το αμνιακό υγρό είναι στήρα μικροβίων και ότι η απόκτηση και ο απικισμός του ανθρώπινου γαστρεντερικού σωλήνα ξεκινάει μέσα στη μήτρα. Όποια από τις δύο θεωρίες και να ισχύει τελικά, όλοι συμφωνούν ότι τη βασική του υπόσταση το μικροβίωμα τη λαμβάνει κατά τον τοκετό, περνώντας μέσα από τον κόλπο. Το είδος του τοκετού, όπως γίνεται φανερό, επηρεάζει τη σύνθεση του εντερικού μικροβιώματος του βρέφους
Και έχει ενδιαφέρον ότι το εντερικό μικροβίωμα του νεογέννητου μοιάζει πολύ με το μικροβίωμα που έρχεται σε επαφή κατά τη γέννηση. Κατά τη διάρκεια ενός φυσιολογικού τοκετού, το βρέφος εμβολιάζεται με το κολπικό μικροβίωμα της μητέρας, το οποίο διαφέρει από το μικροβίωμα του δέρματος που έρχεται σε επαφή κατά τη διάρκεια μιας καισαρικής τομής, που είναι το δέρμα της μητέρας, το μικροβίωμα του ιατρικού προσωπικού, αντικειμένων κτλ. Το εντερικό μικροβίωμα του νεογέννητου αρχικά απικίζεται από έντερομπακτέρια. Τις επόμενες μέρες κυριαρχούν στη μικροβιακή κοινότητα αυστηρά αναερόβια βακτήρια. Κατά τη διάρκεια του πρώτου μήνα κυριαρχούν τα μπίφιντομπακτέρια στο έντερο, αλλά η εισαγωγή στερεών τροφών στους 4 έως 6 μήνες συνοδεύεται από περαιτέρω αλλαγές στο μικροβίωμα. Το μικροβίωμα σταθεροποιείται στην ηλικία των 3 ετών και παραμένει σχετικά σταθερό σε όλη τη διάρκεια της ενήλικης ζωής, αλλάζει λίγο στους υπερήλικες. Η κύρια κινητήρια δύναμη των αλλαγών αυτών είναι κυρίως ο απογαλακτισμός και η εισαγωγή της στερεάς τροφής. Οι πρώτες 1000 μέρες θέτουν τα θεμέλια για τη μελλοντική υγεία ενός παιδιού. Κατά τη διάρκεια αυτής της κρίσιμης περίοδου, η γαστεντερική οδός του βρέφους υφίσταται ταχεία ανάπτυξη, συμπεριλαμβανομένης της εγκατάστασης του μικροβιώματος στο έντερο. Αυτό περιλαμβάνει τον απικισμό του γαστεντερικού σωλήνα από έναν αριθμό περίπου 100 τρισεκατομμυρίων βακτηρίων. Ενώ το μικροβίωμα αναπτύσσεται στο έντερο, το ανοσοποιητικό σύστημα του βρέφους αναπτύσσεται επίσης περαιτέρω μετά τη γέννηση. Το ανοσοποιητικό σύστημα είναι ένα πολύπλοκο δίκτυο εξειδικευμένων οργάνων, ιστών, κυτάρων, πρωτεϊνών και άλλων ουσιών, των οποίων η δουλειά είναι να προστατεύουν το σώμα από παθογόνους παράγοντες, όπως βακτήρια, ιούς, μύκητες, παράσιτα, ξένα κύτταρα και πολλά άλλα. Αυτή η εξέλιξη είναι ζωτικής σημασίας, καθώς τα βρέφη μετακινούνται από το προστατευμένο περιβάλλον της μήτρας σε ένα περιβάλλον όπου το ανοσοποιητικό σύστημα πρέπει να δράσει, να προσαρμοστεί και να είναι ανθεκτικό. Τα βρέφη είναι ιδιαίτερα ευαίσθητα στη λοιμώξη τις πρώτες ημέρες της εβδομάδας μετά τη γέννηση, καθώς το ανοσοποιητικό του σύστημα δεν είναι ακόμη πλήρως λειτουργικό. Με την πάροδο του χρόνου, το ανοσοποιητικό σύστημα των βρεφών πρέπει να μάθει να αμήνεται έναντι της εισβολής και ταυτόχρονα να ανέχεται τις αυλαβείς ουσίες. Περίπου το 70 έως 80% των κυτάρων του ανοσοποιητικού συστήματος βρίσκεται στο έντερο. Αυτό θα το πω πολλές φορές σήμερα, έτσι. Επειδή το έντερο είναι μεγάλο και η επένδυσή του είναι πολύ αναδιπλωμένη, το επιθύλιο του εντέρου αντιπροσωπεύει τη μεγαλύτερη και πιο σημαντική διεπαφή του σώματος με τον έξω κόσμο. Οι λειτουργίες του εντερικού μικροβιώματος στον άνθρωπο χωρίζονται σε 3 μεγάλες κατηγορίες: μεταβολικές, προστατευτικές και αριθμιστικές. Πολύ περιληπτικά, το μικροβίωμα συμμετέχει στο μεταβολισμό των υδατανθράκων, των πρωτεϊνών και των λιπών. Συμμετέχει ακόμη στο μεταβολισμό των χολικών οξέων, στην απορρόφηση ιόντων, στην παραγωγή βιταμινών, στο μεταβολισμό των πολυφενολών και άλλων φυτοχημικών, καθώς και φαρμάκων και άλλων ξενοβιωτικών. Το εντερικό μικροβίωμα έχει συλλογικά μεταβολική δραστηριότητα ίση με ένα όργανο εντός του γαστεντερικού σωλήνα. Ο μεγάλος αριθμός γονιδίων της μικροβιακής κοινότητας παρέχει μια ποικιλία ενζύμων και βιοχημικών οδών που είναι τελείως διαφορετικά από τα αντίστοιχα του ξενιστή, όπως για παράδειγμα τη διάσπαση πολυζαχαριτών, πολυφενολών και στη σύνθεση βιταμινών. Οι υδατάνθρακες αποτελούν σημαντικό μέρος της διατροφής και οι περισσότεροι απορροφώνται είτε άμεσα είτε πέπτονται πρώτα από τα πεπτικά ένζημα και συνέχεια απορροφώνται ως απλά ζάχαρα στα ανώτερα τμήματα του πεπτικού. Ένα τμήμα των προσλαμβανόμενων υδατανθράκων διαφεύγει τις πέψεις στο ανώτερο τμήμα και φτάνει σε τμήματα της πεπτικής οδού που είναι διαθέσιμα για μικροβιακή μετατροπή. Εκτός από τους διαιτητικούς υδατάνθρακες, διαθέσιμοι για μικροβιακή ζύμωση είναι και οι υδατάνθρακες που προέρχονται από τις γλυκοπρωτεΐνες της βλένης του ξενιστή. Οι υδατάνθρακες αυτοί ζυμώνονται, όλοι οι υδατάνθρακες, έτσι, στο παχύ έντερο προς λιπαρά οξέα βραχίας αλήσου. Συνεχίζω λοιπόν με τις λειτουργίες του εντερικού μικροβιώματος, που είναι η παραγωγή βιταμινών. Είναι γνωστό εδώ και 40 χρόνια ότι το εντερικό μικροβίωμα μπορεί να συνθέσει ορισμένες βιταμίνες, κυρίως τη βιταμίνη K και βιταμίνες της ομάδας Β. Αυτές οι βιταμίνες είναι σαφώς σημαντικές για το μεταβολισμό των βακτηρίων, αλλά υπάρχουν στοιχεία για τη μεταβολική και φυσιολογική σημασία και για τους ξενιστές. Για ορισμένες βιταμίνες του συμπλέγματος Β, το εντερικό μικροβίωμα συνθέτει πάνω από το 25% της μέσης συνιστόμενης ημερήσιας πρόσληψης, ενώ για τη βιταμίνη Β6, όπως βλέπετε, φτάνει στο 86%. Το εντερικό μικροβίωμα μπορεί να επηρεάσει το μεταβολισμό δεκάδων φαρμάκων και σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να αλλάζει την αποτελεσματικότητα ή τα προφίλ των παρενεργειών τους.
Υπάρχουν φάρμακα που μπορεί να αδρανοποιηθούν, να αλλάξουν δράση ή και να γίνουν τοξικά για τον άνθρωπο από τη δράση του εντερικού μικροβιώματος. Από τις υπόλοιπες λειτουργίες του εντερικού μικροβιώματος, τις ρυθμιστικές και τις προστατευτικές, πολύ περιληπτικά αναφέρω ότι μια σημαντική λειτουργία του εντερικού μικροβιώματος είναι η δημιουργία ενός φραγμού που εμποδίζει την εισβολή παθογόνων μικροοργανισμών. Τα μόνιμα μικρόβια του εντέρου αντιπροσωπεύουν ένα παράγοντα αντίσταση στον απικισμό από εξωγενή μικρόβια μέσω πολλών και διαφορετικών μηχανισμών. Οι ρυθμιστικές λειτουργίες περιλαμβάνουν τον έλεγχο του πολλαπλασιασμού και της διαφοροποίησης των επιθυλιακών κυτάρων του εντέρου, τη ρύθμιση των νευροενδοκρινικών οδών και τη ρύθμιση του ανοσοποιητικού συστήματος, όπως ήδη αναφέρθηκε. Το πόσο σημαντική είναι η ρύθμιση του ανοσοποιητικού συστήματος από το εντερικό μικροβίωμα φαίνεται από το γεγονός ότι περίπου το 70% του συνόλου του ανοσοποιητικού συστήματος στον άνθρωπο βρίσκεται στο έντερο. Από τι εξαρτάται όμως η σύνθεση του εντερικού μικροβιώματος? Όπως ήδη είπαμε, από τα πιο σημαντικά ορόσημα στην εξέλιξη του μικροβιώματος είναι το είδος του τοκετού και ο θυλασμός. Άλλα σημαντικά στοιχεία που μπορούν να επηρεάσουν την εικόνα του εντερικού μικροβιώματος και των λειτουργιών του είναι το που ζει κάποιος, σε ποια περιοχή του κόσμου, αν ζει σε πόλη ή σε αγροτική περιοχή. Το μικροβίωμα των Ιαπώνων είναι διαφορετικό από των Ευρωπαίων και των Αφρικάνων και των παιδιών της πόλης είναι διαφορετικό από το αντίστοιχο των αγροτικών περιοχών. Η διατροφή είναι επίσης πολύ σημαντικό στοιχείο επηρεασμού του μικροβιώματος, ανεδυτικού τύπου ή μεσογειακή για παράδειγμα. Η χρήση φαρμάκων με πρώτα τα αντιβιωτικά και μετά τα αντιόξινα, καθώς και άλλα φάρμακα που χρησιμοποιούνται για το στομάχι και στην πραγματικότητα παρεμποδίζουν την πέψη. Άλλα χημικά πρόσθετα τροφίμων όπως είναι τα τεχνητά γλυκαντικά. Το στρες, ψυχολογικό ή συναισθηματικό, η άσκηση και το κάπνισμα επηρεάζουν επίσης το μικροβίωμα. Αρνητικά, έτσι. Όπως είδαμε και νωρίτερα, η ηλικία επίσης επηρεάζει τη σύνθεση του εντερικού μικροβιώματος. Ως δυσβίωση ή δυσβακτηρίωση ορίζεται η ποιοτική ή και ποσοτική αλλαγή στο εντερικό μικροβίωμα, στις μεταβολικές του δραστηριότητες και στην τοπική του κατανομή. Το αντίθετο της δυσβίωσης είναι η ευβίωση ή καλώς έχουσα αρμονική συμβίωση. Η δυσβίωση μπορεί να είναι αποτέλεσμα πολλών παραγόντων, κυρίως όμως είναι αποτέλεσμα κακής διατροφής, λήψης φαρμάκων και λοιμόξεων του γαστρεντερικού. Οι διαταραχές του εντερικού μικροβιώματος έχουν συσχετιστεί αιτιολογικά με νοσήματα του γαστρεντερικού, όπως είναι τα φλεγμονώδη νοσήματα, με σπαστική κολίτιδα, με κοιλιοκάκι, με καρκίνο του παχαίου εντέρου και άλλα. Έχουν σχετιστεί με διαταραχές του ανοσοποιητικού συστήματος, όπως αλλεργίες και αυτοάνοσα νοσήματα που θα αναφερθούμε αναλυτικότερα. Ας μην ξεχνάμε βέβαια ότι το 70% των ανοσολογικών αντιδράσεων του οργανισμού λαμβάνουν χώρα στο έντερο. Έχουν σχετιστεί με διαταραχές του νευρικού συστήματος, όπως ο αυτισμός, νευροεκφυλιστικά νοσήματα και κατάθλιψη. Οι διαταραχές του μικροβιώματος συνδέονται επίσης αιτιολογικά με συστηματικά νοσήματα, όπως η παχυσαρκία και το μεταβολικό σύνδρομο. Όπως βλέπετε, η λίστα των παθολογικών καταστάσεων που έχουν σχετιστεί με το μικροβίωμα είναι πολύ μεγάλη και διαρκώς αυξάνεται. Συνοψίζοντας, μπορούμε να πούμε ότι πίσω από κάθε νόσημα, με άμεσο ή έμεσο τρόπο, κρύβεται το μικροβίωμα. Περισσότερες από το 90% των παθήσεων στον άνθρωπο έχουν σχετιστεί με διαταραχές του μικροβιώματος. Για να θυμηθούμε πάλι τον Ιπποκράτη, που πρώτος είπε ότι όλα τα νοσήματα ξεκινούν από το έντερο. Στη διαγνωστική Αθηνών για τον έλεγχο του εντερικού μικροβιώματος και των λειτουργιών του χρησιμοποιούμε πάνω από 10 χρόνια το EnteroScan. Το EnteroScan περιέχει, όπως βλέπετε, πολλές διαγνωστικές εξετάσεις, όπως τον προορισμό των μικροβίων με μοριακές αναλύσεις, που μας βοηθούν να καταλάβουμε τι μπορεί να συμβαίνει στο εντερικό μικροβίωμα και στη συνέχεια με τις κατάλληλες παρεμβάσεις να βοηθήσουμε στη θεραπεία του. Το δεύτερο τμήμα της παρουσίασης αφορά το ανοσοποιητικό σύστημα, της αυτοανοσίας και την αιτιολογική του σχέση με το εντερικό μικροβίωμα. Σε όλες τις εργασίες για το εντερικό μικροβίωμα τίθεται πάντα το ερώτημα: είναι η παρατηρούμενη δυσβίωση αιτία της νόσου ή μήπως είναι το αποτέλεσμά της? Όπως το συγκεκριμένο υποθετικό παράδειγμα. Το καλοκαίρι παρατηρούμε αύξηση στην κατανάλωση παγωτού και επίσης αύξηση στη συχνότητα των ηλιακών εγκαυμάτων. Θα μπορούσε να ισχυριστεί κάποιος ότι αυτά τα χαρακτηριστικά, δηλαδή η κατανάλωση παγωτού και τα εγκαύματα, έχουν κάποια σχέση αιτίας αποτελέσματος ή απλώς συνυπάρχουν.
Σε πολλές πειραματικές μελέτες για τη δυσβίωση και το εντερικό μικροβίωμα χρησιμοποιούνται τα αγνοθοβιωτικά ή αξενικά πειραματόζωα. Ποντίκια δηλαδή που γεννήθηκαν με καισαρική τομή και μεγάλωσαν σε στήρο περιβάλλον και που φυσιολογικά δεν έχουν κανένα μικροοργανισμό στο δέρμα, στο αναπνευστικό ή στο γαστεντερικό τους. Τα ζώα αυτά αναπνέουν στήρο αέρα, τρώνε και πίνουν αποστηρωμένες τροφές. Με τη χρήση τέτοιου πειραματοζώων έγινε δυνατός ο σαφής συσχετισμός αιτίας αποτελέσματος, δυσβίωσης και νόσου. Τα αγνοθοβιωτικά πειραματόζωα έχουν σημαντικές διαφορές από τα συμβατικά πειραματόζωα που αφορούν το έντερο, το ύπαρ, τα αγκία, το μεταβολισμό, μορφολογία, συσσόρευση λίπους και φυσικά τη λειτουργία του ανοσοποιητικού συστήματος. Διαφορές που οφείλονται ακριβώς στην έλλειψη μικροβιώματος. Χρησιμοποιώντας λοιπόν τέτοια πειραματόζωα έγινε η δυνατή η διάκριση αλλά και η επιβεβαίωση των σχέσεων ή αξώνων σχεδόν όλων των οργάνων με το έντερο. Υπάρχουν οι άξονες εγκεφάλου εντέρου, οφθαλμού εντέρου, ύπατος εντέρου. Όλα τα όργανα και συστήματα του ανθρώπου συνδέονται με έναν αμφίδρομο και λειτουργικό τρόπο με το έντερο και το εντερικό μικροβίωμα. Τα αυτοάνωσα νοσήματα εξαπλώνονται παγκοσμίως. Τα επιδημιολογικά δεδομένα δείχνουν μια σταθερή αύξηση των αυτοάνωσων σε όλες τις δυτικές κοινωνίες τις τελευταίες 5 δεκαετίες. Επιπλέον φαίνεται ότι η αύξηση των αυτοάνωσων συμβαδίζει με την αύξηση των αλλεργιών και των καρκίνων, ενώ οι λοιμώξεις είναι λιγότερο συχνές, τουλάχιστον στις δυτικές κοινωνίες, δημιουργώντας έτσι τη βάση για την υπόθεση της υγιεινής, δηλαδή ότι η έλλειψη έκθεσης σε μολυσματικούς παράγοντες κατά την παιδική ηλικία οδηγεί σε απώλεια της άνοσου ανοχής, που με τη σειρά της οδηγεί σε αύξηση των αλλεργιών, των αυτοανοσιών και των καρκίνων στην ενήλικη ζωή. Τα αυτοάνοσα θεωρούνται σχετικά σπάνια, αλλά οι επιπτώσεις τους στη θνησιμότητα και την νοσηρότητα είναι σημαντικές. Ο συνολικός επιπολασμός αυτοανοσίας είναι περίπου 3 έως 5% στο γενικό πληθυσμό στην Ελλάδα. Έχουν περιγραφεί περίπου 100 διαφορετικές αυτοάνωσες παθολογικές καταστάσεις με διαφορετικό επιπολασμό. Η επιδημιολογία γίνεται πιο περίπλοκη όταν λαμβάνονται υπόψη η ηλικία, το φύλο, η εθνικότητα και άλλα δημογραφικά χαρακτηριστικά. Τα αυτοάνοσα μπορεί να εμφανιστούν σε οποιαδήποτε ηλικία. Σχεδόν σε όλους τους ασθενείς, ο επιπολασμός είναι αυξημένος σε συγγενείς πρώτου βαθμού και είναι ακόμη υψηλότερο σε μονοζυγωτικούς διδύμους. Υπάρχει αυξημένη συχνότητα αυτοάνωσων νοσημάτων στις γυναίκες, με αναλογία γυναικών προς άντρες που κυμαίνεται από 10 προς 1 έως 1 προς 1. Εξαίρεση αποτελεί η νόσο του Κρόνου που είναι ανάποδα. Η αναλογία είναι 1 προς 1,2. Η προτίμηση για τις γυναίκες της αυτοανοσίας έχει προσελκύσει τεράστια προσοχή, αλλά παραμένει άλυτη. Το ανοσοποιητικό σύστημα αναπτύχθηκε με κύρια λειτουργία την προστασία των ξενιστών από μολυσματικούς παράγοντες. Το μονόστιβο επιθύλιο του εντερικού βλενογόνου αποτελεί το διαχωριστικό σημείο μεταξύ του εντερικού μικροβιώματος και του περιεχομένου του εντέρου από το χώριο μέσα στο οποίο βρίσκονται, όπως έχω αναφέρει, περίπου το 70-80% του ανοσοποιητικού συστήματος στον άνθρωπο. Το εντερικό μικροβίωμα μπορεί να ρυθμίσει όχι μόνο τοπικά στο έντερο το ανοσοποιητικό σύστημα, αλλά μπορεί επίσης να έχει μια μεγαλύτερη επιρροή και στις συστηματικές άνοσοαποκρίσεις. Επιπλέον, το εντερικό μικροβίωμα μπορεί να συμμετέχει στη ρύθμιση τόσο της φυσικής όσο και της επίκτητης ανοσίας. Η έννοια της ανοσολογικής ανοχής ορίζεται ως η ικανότητα του ανοσοποιητικού συστήματος να αποτρέπει τον εαυτό του από το να στοχεύει μόρια, κύτταρα ή ιστούς του ίδιου του οργανισμού. Η κεντρική ανοχή στο θύμο και τον μυελό των οστών παίζει βασικό ρόλο στη διαμόρφωση της ομοιόστασης του ανοσοποιητικού συστήματος. Στο θύμο αδένα, τα αναπτυσσόμενα λεμφοκύτταρα υφίστανται επιλογή πριν οριμάσουν και πριν εισέλθουν στην κυκλοφορία. Τα λεμφοκύτταρα με πιθανή αντιδραστικότητα έναντι αυτοαντιγόνων επιλέγονται και καταστρέφονται εντός του θύμου αδένου. Μετά την έξοδο από το θύμο, τα όρημα τάφ λεμφοκύτταρα υποβάλλονται σε δεύτερη επιλογή που ονομάζεται περιφερική ανοχή, κατά την οποία η πλειονότητα των αυτοαντιδρόντων τάφ κυττάρων καταστρέφονται ή καθίστανται ανενεργά. Επιπλέον και τα β' λεμφοκύτταρα που αναγνωρίζουν αυτοαντιγόνα εξαλείφονται με μια διαδικασία γνωστή ως κλονική διαγραφή ή κλονική αδρανοποίηση. Η αποτυχία διάκρισης από το ανοσοποιητικό σύστημα του εαυτού από τον μη εαυτό ονομάζεται διάσπαση της ανοχής και αποτελεί τη βάση για όλα τα αυτοάνοσα νοσήματα.
Ακόμη όμως και υπό την αυστηρή επαγρύπνηση της κεντρικής και περιφερικής ανοχής, μικροί αριθμοί δυνητικά αυτοαντιδρόντων λεμφοκυτάρων μπορούν να διαρρεύσουν στην περιφέρεια σε φυσιολογικά άτομα. Η ύπαρξη αυτών των λεμφοκυτάρων και η ικανότητά τους να παράγουν αυτοαντισώματα δεν οδηγεί απαραίτητα σε παθολογικές εκδηλώσεις. Κατά συνέπεια, η αυτοανοσία μπορεί μερικές φορές να ταξινομηθεί ως φυσιολογική και παθολογική αυτοανοσία. Η φυσιολογική αυτοανοσία είναι συνήθως παροδική, χωρίς ενδείξεις κλινικής νόσου. Δύο από τα πιο κοινά αυτοαντισώματα, τα αντιπυρηνικά αντισώματα και ο ρευματοειδής παράγοντας, παρατηρούνται συχνά σε υγιή άτομα και η συχνότητα εμφάνισής τους αυξάνεται με την ηλικία. Όταν η ανοσολογική ανοχή διαραγεί και τα αυτοαντισώματα και τα λεμφοκύτταρα εμπλακούν σε φλεγμονώδεις διεργασίες, αναπτύσσεται κλασική παθολογική αυτοανοσία που τελικά οδηγεί σε βλάβη των ιστών. Επιδημιολογικές μελέτες έχουν δείξει ότι η γενετική προδιάθεση και οι περιβαλλοντικοί παράγοντες είναι οι βασικοί παράγοντες κινδύνου που οδηγούν σε απώλεια της ανοσολογικής ανοχής. Πολύ περιληπτικά φαίνεται ότι πολύ λίγες αυτοανοσίες μπορεί να είναι μόνο γονιδιακές παθήσεις. Η πλειονότητα όμως των αυτοάνωσων νοσημάτων δεν είναι μόνο γονιδιακά, αλλά έχουν πολλαπλούς γενετικούς παράγοντες που παίζουν ρόλο και που μπορεί να αφορούν είτε τα αλληλόμορφα HLA, είτε και άλλα διαφορετικά γονίδια. Το ποσοστό συμφωνίας της αυτοάνωσης νόσου σε μονοζυγωτικούς διδύμους κυμαίνεται από 12 έως 67%, υποδηλώνοντας ότι συνυπάρχουν και άλλοι παράγοντες εκτός από τη γενετική ευαισθησία. Οι περιβαλλοντικοί παράγοντες περιλαμβάνουν τη διατροφή, μολυσματικούς παράγοντες και τα ξενοβιωτικά, όπως ο καπνός του τσιγάρου, τα φάρμακα, οι ορμόνες, το οι περιόδες φως, τα βαρέα μέταλλα και φυσικά το εντερικό μικροβίωμα. Οι μολυσματικοί παράγοντες είναι από καιρό οι πιο καλά μελετημένοι περιβαλλοντικοί παράγοντες. Το καλύτερο και πιο γνωστό παράδειγμα σχέσης μεταξύ μόλυνσης και αυτοανοσίας είναι ο ρευματικός πυρετός, ο οποίος εμφανίζεται μετά από έκθεση σε γενετικά ευαίσθητους ξενιστές στο στρεπτόκοκο, τον πυογόνο στρεπτόκοκο. Ο μηχανισμός της αυτοανοσίας στον οξύ ρευματικό πυρετό πιστεύετε ότι είναι ο μοριακός μιμητισμός μεταξύ μιας βακτηριακής πρωτεΐνης και ενός ανθρώπινου αντιγόνου, που οδηγεί σε απώλεια της ανοσολογικής ανοχής και στην ανάπτυξη αντιδραστικών ταφ κυτάρων. Άλλο παράδειγμα περιβαλλοντικών παραγόντων είναι η σχέση μεταξύ της πρόσληψης γλουτένης και της κοιλιοκάκης, καθώς και εμφάνιση συστηματικού λύκου μετά από έκθεση σε φάρμακα. Να δούμε περιληπτικά ποιοι είναι οι πιθανοί μηχανισμοί με τους οποίους το διαταραγμένο μικροβίωμα του εντέρου συμβάλλει στην ανάπτυξη των αυτοάνωσων παθήσεων. Σε ασθενείς με αυτοανοσίες, ένα διαρρέον έντερο μπορεί να οδηγήσει στη μεταφορά μικροβίων και μικροβιακών προϊόντων από τον αυλό του εντέρου στους ιστούς του εντέρου ή ακόμη και στην κυκλοφορία του αίματος. Να σημειώσω εδώ ότι ως διαρρέον έντερο εννοούμε την κατάσταση κατά την οποία καταστρέφονται οι στενές συνδέσεις μεταξύ των επιθυλιακών κυττάρων του εντέρου ή όταν υπάρχει καταστροφή των ίδιων των επιθυλιακών κυττάρων του εντέρου με αποτέλεσμα διαταράσσεται ο εντερικός φραγμός. Το δυσβιωτικό μικροβίωμα του εντέρου μπορεί να ενεργοποιήσει τόσο την έμφυτη όσο και την προσαρμοστική ανοσία και να ενεργοποιήσει επίσης τις προφλεγμονώδεις κυτοκίνες με αποτέλεσμα τη συστηματική απορρίθμιση του ανοσοποιητικού. Τα μικροβιακά αντιγόνα μπορούν να παρουσιαστούν στα CD4 κύτταρα από τα δεντριτικά κύτταρα και τα μακροφάγα, οδηγώντας στη διαφοροποίηση των T κυττάρων σε TH1 και TH17. Τα Β κύτταρα μπορούν επίσης να ενεργοποιηθούν απευθείας από μικροβιακά αντιγόνα ή μέσω των ενεργοποιημένων ταφ κυττάρων, διαφοροποιώντας τα σε πλασματοκύτταρα που παράγουν παθογόνα αυτοαντισώματα. Τα μικροβιακά αντιγόνα μπορούν επίσης να προκαλέσουν αυτοανοσία μιμούμενα αυτοαντιγόνα και να οδηγήσουν στην ανάπτυξη των αυτοάνωσων νοσημάτων μέσω του μοριακού μιμητισμού, όπως αναφέρθηκε. Τα αυτοαντισώματα που δημιουργούνται με τον τρόπο που προανέφερα μπορούν να διαταράξουν τη λειτουργία των κυττάρων ή να δημιουργήσουν βλάβη ή και θάνατο στα κύτταρα μέσω των παρακάτω μηχανισμών. Αυτοί οι μηχανισμοί μπορεί να περιλαμβάνουν δράση ως εξής. Να είναι αγωνιστές του υποδοχέα, όπως για παράδειγμα στην νόσο Graves, όπου το αυτοαντίσωμα δεσμεύεται πάνω στον υποδοχέα και τον διαγείρει. Μπορεί να είναι ανταγωνιστές των υποδοχέων, όπως για παράδειγμα στη μυασθένεια Graves, όπου το αυτοαντίσωμα δεσμεύεται στον υποδοχέα και αποκλείει τη δράση. Να είναι ανταγωνιστές συνδέτη του ligand,
όπως συμβαίνει σε ορισμένες αυτοάνωσο ανεπάρκειες, όπου το αυτοαντίσωμα δεσμεύει και εξουδετερώνει το δραστικό μόριο. Να δημιουργεί κυταροτοξικότητα, όπως εμφανίζεται στην αυτοάνωση αιμολυτική ανεμία, όπου το αυτοαντίσωμα δεσμεύεται πάνω στο κύτταρο-στόχο και το καταστρέφει, είτε αμέσως είτε εμέσως μέσω της ενεργοποίησης του συμπληρώματος. Με ενεργοποίηση των ουδετερόφυλλων, είτε με έμεση βλάβη στο ενδοθήλιο και στο επιθήλιο, όπου το αυτοαντίσωμα ενεργοποιεί τα ουδετερόφυλλα του αίματος και συνέχεια προκαλούν βλάβες στα αγγεία. Και με ακανθόληση, για παράδειγμα όπως συμβαίνει στην πέμφυγα, όπου το αυτοαντίσωμα καταστρέφει τις συνδέσεις μεταξύ των κυττάρων της επιδερμίδας. Τα αυτοάνοσα νοσήματα που έχουν περιγραφεί ως τώρα είναι πάνω από 100, αφορούν σχεδόν κάθε όργανο και σύστημα του ανθρώπινου οργανισμού και διαιρούνται σε όργανο ειδικά όταν η νόσος εντοπίζεται σε ένα όργανο, όπως για παράδειγμα στη θηροειδίτιδα Χασιμότο, και σε μη όργανο ειδικά όταν αφορούν περισσότερα όργανα και συστήματα, όπως για παράδειγμα στον συστηματικό ερυθεματώδη λύκο. Η διάγνωση των αυτοάνωσων νοσημάτων ξεκινάει πάντα από το ιστορικό και τη φυσική εξέταση και τεκμηριώνεται πάντα με τις γενικές και ειδικές εργαστηριακές εξετάσεις. Η ψωρίαση είναι μια χρόνια φλεγμονώδης νόσος, στην οποία συμμετέχει το ανοσοποιητικό σύστημα και επηρεάζει περίπου το 2-4% του πληθυσμού παγκοσμίως. Παλαιότερα οι νόσοι θεωρούνταν ότι περιοριζόταν μόνο στο δέρμα, όμως οι επιπτώσεις της φλεγμονής που σχετίζεται με την ψωρίαση είναι πλέον γνωστό ότι είναι συστηματικές με πολλές διαφορετικές εκφράσεις. Η ψωρίαση σχετίζεται με διάφορες συνοσιρότητες συμπεριλαμβανομένου του μεταβολικού συνδρόμου, της αρθρίτιδας, της κατάθλιψης, των φλεγμονωδών νοσημάτων του εντέρου, καρδιαγγειακών νόσων και της αλκοολικής λιπόδους διήθησης, μη αλκοολικής λιπόδους διήθησης του ύπατος. Η ψωρίαση ως νόσος χαρακτηρίζεται από τον υπερβολικό πολλαπλασιασμό και την ανώμαλη διαφοροποίηση των κερατινοκυττάρων και τη διήθηση πολλαπλών φλεγμονωδών κυττάρων. Ο ακριβής μηχανισμός αυτής της πολύπλοκης νόσου δεν έχει ακόμη αποσαφινιστεί πλήρως. Το προφίλ των κυτοκινών που συμμετέχουν κυρίως ντελευκίνες 17 και 23, υπερπαραγωγή ιντερφερόνης Γ και TNF-α. Η τρέχουσα κατανόησή μας για την παθοφυσιολογία υποδηλώνει ότι υπάρχουν αρκετοί παράγοντες ενεργοποίησης όπως το στρες, το αλκοόλ, ο καπνός, η φλεγμονώδης διατροφή, η λοιμώξης και η εντερική δυσβίωση. Στο σχήμα απεικονίζεται η παθολογική διαδικασία της ψωρίασης κυρίως από την πλευρά των κερατινοκυττάρων. Τα κερατινοκύτταρα μπορούν να διαγερθούν από αρχικούς ερεθισμούς και απελευθερώνουν νουκλεοτίδια και πεπτίδια και ενεργοποιούν συνέχεια δενδριτικά κύτταρα που εμπλέκονται στη φάση έναρξης της ψωρίασης. Με τις πρόσφατες εξελίξεις στην τεχνολογία, τα στοιχεία δείχνουν ότι το εντερικό μικροβίωμα παίζει καθοριστικό ρόλο στην παθογένεση της ψωρίασης και η αποκατάσταση του μικροβιώματος είναι μια πολλά υποσχόμενη προληπτική και θεραπευτική στρατηγική. Αλλαγές στη μικροβιακή σύνθεση μπορεί να οδηγήσουν σε αυξημένη διαπερατότητα του βλενογόνου του εντέρου και να αποτελέσουν το έναυσμα για την ανοσολογική ενεργοποίηση μέσω της μετατόπισης των μικροβιακών αντιγόνων και των μεταβολιτών τους στη συστηματική κυκλοφορία. Υπάρχει ένας αριθμός μελετών που εξετάζουν τη σύνθεση του εντερικού μικροβιώματος σε ασθενείς με ψωρίαση σε σύγκριση με υγιείς μάρτυρες. 5 από τις 8 μελέτες ανέφεραν ανισορροπίες στα δύο κυρίαρχα φύλλα, τα firmicutes και τα μπακτεροειδέτες, σε ασθενείς με ψωρίαση. Στις μελέτες αυτές βρέθηκε μείωση των μπακτεροειδέτες και αύξηση των firmicutes, όπως επίσης μείωση των στελεχώνα και μανσία και μεθανομπρέφιμπάκτερ και αύξηση των ειδών ρουμινόκοκους και την εσερίχια κόλλη. Οι διαταραχές που παρατηρήθηκαν στους ασθενείς με ψωρίαση συνδέθηκαν με τη δυτικού τύπου διατροφή και την παχυσαρκία. Ένα άλλο σημαντικό νόσημα με σημαντική επίπτωση στην ποιότητα ζωής των ασθενών είναι η σκλήρυνση κατά πλάκας. Η σκλήρυνση κατά πλάκας είναι μια από τις πιο διαδεδομένες νευροεκφυλιστικές παθήσεις. Επηρεάζει περίπου 3 εκατομμύρια άτομα παγκοσμίως. Η σκλήρυνση κατά πλάκας είναι μια χρόνια απομυεληνωτική αυτοάνωση νόσος, η ακριβή αιτία της οποίας είναι ακόμη άγνωστη. Η επίπτωση και ο επιπολασμός της νόσου ποικίλει σημαντικά μεταξύ διαφόρων πληθυσμών και γεωγραφικών περιοχών. Η νόσος είναι πιο συχνή σε άτομα βόρειο-ευρωπαϊκής καταγωγής, αντίθετα είναι λιγότερο συχνή σε άτομα αφρικανικής και ασιατικής καταγωγής.
Παγκοσμίως η νόσος είναι συχνότερη σε γυναίκες. Σε ορισμένες χώρες η αναλογία είναι 4-1. 4 γυναίκες, 1 άντρας. Οι λόγοι για αυτές τις διαφορές στον επιπολασμό της νόσου δεν είναι ακόμη πλήρως κατανοητοί, αλλά πιστεύετε ότι παίζουν ρόλο γενετικοί και περιβαλλοντικοί παράγοντες. Ένα από τα βασικά παθολογικά χαρακτηριστικά της νόσου είναι η παρουσία φλεγμονωδών βλαβών ή πλακών στη λευκή ουσία του κεντρικού νευρικού συστήματος. Αυτές οι πλάκες χαρακτηρίζονται από τη διήθηση κυττάρου του ανοσοποιητικού, όπως τάφ και β' λεμφοκύτταρα και μακροφάγα. Αυτά τα κύτταρα απελευθερώνουν κυτοκίνες και άλλους φλεγμονώδεις μεσολαβητές που ενεργοποιούν τα μόνιμα νευρογλιακά κύτταρα, όπως τα στροκύτταρα και τη μικρογλία, οδηγώντας σε μια σειρά γεγονότων που τελικά καταλήγουν σε απομυελίνωση και αξονική βλάβη. Είναι γενικά αποδεκτό ότι η αιτιολογία της σκλήρυνσης κατά πλάκας είναι πολυπαραγωγική και πιστεύετε ότι είναι μια πολύπλοκη αλληλεπίδραση μεταξύ γενετικής ευαισθησίας, περιβαλλοντικών παραγόντων όπως το κάπνισμα και η παχυσαρκία και μολυσματικών παραγόντων που οδηγούν σε απορρίθμιση του ανοσοποιητικού συστήματος και φλεγμονή του κεντρικού νευρικού συστήματος. Και σε αυτή την πάθηση το εντερικό μικροβίωμα κατέχει πολύ σημαντική θέση. Τα νευροφλεγμονώδη νοσήματα, όπως η σκλήρυνση κατά πλάκα, συνεπάγονται δυσλειτουργία του ανοσοποιητικού συστήματος και οι αλλαγές στο εντερικό μικροβίωμα μπορούν να επηρεάσουν τη λειτουργία του ανοσοποιητικού με πολλούς τρόπους. Στην εικόνα φαίνεται πώς το μικροβίωμα του εντέρου συμβάλλει στη ρύθμιση της νευροφλεγμονής. Σε υγιή άτομα, φαίνεται στην εικόνα αριστερά, τα συμβιωτικά βακτήρια αλληλεπιδρούν με το βλενογόνο του παχαίου εντέρου για να διατηρήσουν την ομοιόσταση. Τα βακτήρια που αποτελούν μέρος του συμβιωτικού μικροβιώματος του εντέρου παράγουν τα λιπαρά οξέα βραχίας αλυσίδας μέσω της ζύμωσης των διαιτητικών ινών. Αυτά τα βραχίας αλυσίδας λιπαρά οξέα αυξάνουν τη δραστηριότητα του ενζύμου υδροξυλάσης της τριπτοφάνης 1 στα κύτταρα του εντερικού επιθυλίου, η οποία αυξάνει την παραγωγή σερετονίνης από την τριπτοφάνη της διατροφής. Η σερετονίνη ρυθμίζει την έκρηση κυτοκινών, όπως ο TNF-α, εντερφερόνη και interleukines 1β και 17 και μεσολαβεί στρατολόγηση ουδετερόφυλλων και στην ενεργοποίηση των τάφ κυττάρων. Η διαταραχή της εντερικής ομοιόστασης μεταβάλλει αυτές τις διαδικασίες και μπορεί να οδηγήσει σε απορριθμισμένες συστηματικές ανοσολογικές αποκρίσεις που συμβάλλουν στην νευροφλεγμονή. Στη δυσβίωση του εντέρου, όπως φαίνεται στην εικόνα δεξιά, η παραγωγή σερετονίνης στο έντερο διαταράσσεται επειδή η μείωση των λιπαρών οξέων βραχίας αλύσου μειώνει τη δραστηριότητα του ενζύμου που αναφέρθηκε πριν, οδηγώντας έτσι σε χαμηλότερα επίπεδα τη σερετονίνη και σε υψηλότερα επίπεδα την τριπτοφάνη, με επιπτώσεις στη φυσιολογική λειτουργία του ανοσοποιητικού τελικά. Η ρευματοειδής αρθρίτη δεν είναι μια χρόνια αυτοάνωση νόσος, επηρεάζει περίπου το 1% του πληθυσμού παγκοσμίως και η παθογένειά της μπορεί να συνδέεται με γενετικούς και περιβαλλοντικούς παράγοντες. Πολυάριθμες μελέτες τονίζουν τον κρίσιμο ρόλο του εντερικού μικροβιώματος στην παθογένεση της νόσου μέσω μηχανισμών που περιλαμβάνουν κυρίως την παραγωγή προφλεγμονωδών μεταβολητών, την εξασθένιση του φραγμού του εντερικού βλενογόνου και τον μοριακό μιμητισμό των αυτοαντιγόνων. Ο θηροειδής αδένας είναι το όργανο που επηρεάζεται περισσότερο από τις αυτοάνωσες διεργασίες. Η συχνότερη αυτοάνωση κατάσταση του θηροειδούς αδένα είναι η Χασιμότο, η θηροειδίτιδα Χασιμότο. Η Χασιμότο οδηγεί σε είνωση και καταστροφή του θηροειδούς αδένα και εκδηλώνεται με μείωση της ελεύθερης TAF3 και TAF4, αυξημένα επίπεδα TSH και με την παρουσία αυτοαντιζωμάτων έναντι διαφόρων στοιχείων του αδένα, όπως είναι τα DTG και τα DTPO. Είναι γενικά αποδεκτό ότι η παθογένεση της Χασιμότο, όπως και των υπόλοιπων αυτοάνωσων παθήσεων, οφείλεται στο συνδυασμό περιβαλλοντικών και γενετικών παραγόντων. Πολλές παθήσεις του θηροειδού συνδέονται συχνά με δυσβίωση. Από τη μία πλευρά, η δυσβίωση αλλάζει την ανοσολογική απόκριση, προάγοντας τη φλεγμονή και μειώνοντας την ανοσολογική ανοχή, διαταράσσει τον εντερικό φραγμό και αυξάνει την εντερική διαπερατότητα, το γνωστό διαρρέον έντερο, με αποτέλεσμα την αυξημένη έκθεση σε αντιγόνα και τοπική φλεγμονή, όπως ακριβώς συμβαίνει και με τους παθοφυσιολογικούς μηχανισμούς στα υπόλοιπα αυτοάνοσα νοσήματα. Επιπλέον όμως, η δυσβίωση μπορεί να επηρεάσει άμεσα και τα επίπεδα των θηροειδικών ορμονών λόγω της δραστηριότητας βακτηριακών ενζύμων
και της αναστολής της TSH. Το μικροβίωμα του εντέρου ρυθμίζει επίσης την απορρόφηση θρεπτικών συστατικών που σχετίζονται με το θηροειδείο, όπως το ιόδιο, ο σελήνιο, ο ψευδάριος και ο σίδηρος. Όλα αυτά απαιτούνται για τη λειτουργία του θηροειδούς και υπάρχει σαφή συσχέτιση μεταξύ της δυσλειτουργίας του θηροειδούς και των αλλαγών στα επίπεδα αυτών των μετάλλων. Περνάω τώρα στο τελευταίο μέρος της παρουσίασης που αφορά τις παρεμβάσεις που μπορούμε να κάνουμε σε επίπεδο εντερικού μικροβιώματος για τη θεραπεία και φυσικά την πρόληψη των αυτοάνωσων νοσημάτων. Η σημασία της λειτουργίας του εντερικού μικροβιώματος στη φυσιολογία του ξενιστή και ο ρόλος του στη ρύθμιση των νοσολογικών αποκρίσεων έχουν δημιουργήσει νέες ευκαιρίες για προσαρμοσμένες και στοχευμένες θεραπευτικές προσεγγίσεις. Έχουν προταθεί αρκετές στρατηγικές για τη θεραπεία των αυτοάνωσων νοσημάτων, ρυθμίζοντας και βελτιώνοντας τη σύνθεση και λειτουργία του εντερικού μικροβιώματος. Οι προσεγγίσεις αυτές περιλαμβάνουν προσαρμογές της διατροφής και του τρόπου ζωής, τα προβιωτικά, τα πρεβιωτικά, τα μεταβιωτικά, φάρμακα όπως τα αντιβιωτικά και αντιμικητιασικά, τη μεταμόσχευση εντερικού μικροβιώματος, καθώς και ορισμένες νεότερες προσεγγίσεις που αφορούν τη θεραπεία με φάγους και τα κατασκευασμένα βακτήρια. Η διατροφή παίζει ουσιαστικό ρόλο στην υγεία και τις ασθένειες, καθώς η πρόσληψη διαιτητικών ινών από τρόφιμα είναι σαφώς ευεργετική για την ανάπτυξη ενός ποικίλου μικροβιώματος. Η διατροφή που έχει αποδειχθεί ότι είναι περισσότερο ευεργετική για την υγεία του μικροβιώματος είναι η μεσογειακή. Η συγκεκριμένη διατροφή είναι πολύ ισορροπημένη, έχει μεγάλη ποικιλία που ευνοεί την ποικιλότητα του μικροβιώματος και την αύξηση συγκεκριμένων μικροβιακών πληθυσμών, συγκρινόμενη με την τυπική δυτική διατροφή ή ακόμη και άλλες περιοριστικές δίαιτες ή και δίαιτες όπως αυτές των χορτοφάγων ή των vegan. Η μικροβιωματική διατροφή αποτελεί μια παραλλαγή της μεσογειακής διατροφής με δύο σημαντικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, την αυξημένη κατανάλωση ινών, τουλάχιστον 35 γραμμάρια την ημέρα, και δεύτερον, μεγάλη ποικιλία στη διατροφή, τουλάχιστον 30 διαφορετικά είδη τροφής την εβδομάδα. Η μεγάλη ποικιλία των ινών και η άφθονη ποσότητα είναι σε θέση να στηρίξουν ένα υγιές μικροβίωμα. Η αλλαγή στη διατροφή, έστω και βραχυπρόθεσμα, μεταβάλλει τη βιοποικιλότητα εντός 24-48 ωρών. Ωστόσο, είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι πρόκειται για παροδικές αλλαγές που δεν διαρκούν εφόσον ο ασθενής συνεχίζει τον παλιό τρόπο ζωής. Έχει βρεθεί ότι η αερόβια άσκηση έχει ευεργετικά αποτελέσματα στην υγεία του εντερικού μικροβιώματος. Πολλές μελέτες δείχνουν ότι οι αθλητές έχουν διαφοροποιημένο εντερικό μικροβίωμα από τις ομάδες ελέγχου. Αν και καταλαβαίνουμε ότι δεν μπορεί να γίνουν όλοι οι αθλητές, η τακτική άσκηση μπορεί να βελτιώσει την ποικιλομορφία του μικροβιώματος. Από την άλλη πλευρά, η κατάχρηση αλκοόλ, η έλλειψη ύπνου, το κάπνισμα και το υπερβολικό στρες έχουν σημαντικό αρνητικό αντίκτυπο στην υγεία του εντερικού μικροβιώματος και στην εμφάνιση διαταραχών όπως τη δυσβίωση. Οι μηχανισμοί μέσω των οποίων οι επιλογές του τρόπου ζωής επιδρούν στο εντερικό μικροβίωμα είναι πολλές φορές πολύπλοκοι, αλλά υπαρκτοί και μόλις τα τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει να αποκαλύπτονται. Τα προβιωτικά είναι ζωντανοί μικροοργανισμοί όπου όταν χορηγούνται σε επαρκείς ποσότητες προσφέρουν όφελος για την υγεία του ξενιστή. Αυτά τα ευεργετικά προβιωτικά στελέχη μπορούν να διαδραματίσουν ζωτικό ρόλο στην αναδιάρθρωση της σύνθεσης του εντερικού μικροβιώματος, στη ρύθμιση του ανοσοποιητικού συστήματος και στη βελτίωση της έκβασης της νόσου. Ζωντανοί μικροοργανισμοί μπορεί να υπάρχουν και σε πολλά τρόφιμα, αλλά μόνο τα χαρακτηρισμένα στελέχη με αποδεδειγμένη επίδραση στην υγεία πρέπει να ονομάζονται προβιωτικά. Τα ζωντανά μικρόβια που υπάρχουν σε παραδοσιακά τρόφιμα και ποτά που έχουν υποστεί ζύμωση, όπως το κεφίρι, το ξινολάχανο, συνήθως δεν πληρούν το απαιτούμενο επίπεδο στοιχείων για να τα ονομάσουμε προβιωτικά. Ετούτοις, η κατανάλωσή τους είναι εξαιρετικά ευεργετική για τον ξενιστή. Αρκετές μελέτες έχουν δείξει πολλά υποσχόμενα αποτελέσματα από τη χρήση των προβιωτικών στην διαχείριση των αυτοάνωσων νοσημάτων. Τα προβιωτικά έχουν αποδειχθεί ότι είναι ωφέλιμα σε ένα ευρύ φάσμα καταστάσεων, συμπεριλαμβανομένων των λοιμόξεων, των αλλεργιών και των μεταβολικών διαταραχών όπως ζαχαρόδης διαβήτης. Όταν συζητάμε για θεραπευτικές εφαρμογές στα αυτοάνοσα, η χρήση προβιωτικών είναι ένας τομέας αυξανόμενου ενδιαφέροντος, όχι μόνο ως συμπληρωματική θεραπεία, αλλά ως κύρια θεραπεία που στοχεύει στην ομαλοποίηση της διαταραγμένης σύνδεσης του εντερικού μικροβιώματος, καθώς και στην άμεση ανακούφιση από τα συμπτώματα της νόσου. Για παράδειγμα,
σύμφωνα με μια τυχεοποιημένη διπλή-τυφλή κλινική μελέτη, το συμπλήρωμα περιέχει λακτομπάκιλους κάζεϊ 0,1, ένα στέλεχος γαλακτοβάκιλων, σε γυναίκες με ρευματοειδή αρθρίτιδα, μείωσε τη φλεγμονή, μειωμένα επίπεδα εντελευκινών και CRP, βελτίωσε την κλινική εικόνα των ασθενών, το πόνο και το είδημα των αρθρώσεων και εμφάνισε θετικό θεραπευτικό αποτέλεσμα. Από το 2017 η έννοια των πρεβιωτικών ορίστηκε ως ένα υπόστρωμα που χρησιμοποιείται επιλεκτικά από μικροοργανισμούς του ξενιστή και παρέχει ωφέλη για την υγεία στον ξενιστή, ενώ ταυτόχρονα διατηρεί τα ωφέλη για την υγεία που διαμεσολαβούνται από το μικροβίωμα. Είναι ο καινούριος ορισμός των πρεβιωτικών. Η περισσότερη διαθέσιμη επιστημονική βιβλιογραφία σχετικά με τα πρεβιωτικά σχετίζεται με τους φρούτο-όλιγοζακχαρίτες και την ινουλίνη. Τα πρεβιωτικά είναι γνωστά για την ικανότητά τους να θρέφουν τα μικρόβια του εντέρου και να βελτιώνουν σημαντικά τη μεταβολική τους δραστηριότητα, ενισχύοντας την πέψη, την ικανότητα απορρόφησης θρεπτικών ουσιών και το ανοσοποιητικό σύστημα, ενώ περιορίζουν την ανάπτυξη παθογόνων μικροβίων. Η ικανότητα των πρεβιωτικών να διατηρούνται σε όξινο περιβάλλον και να παραμένουν ανθεκτικά στη δράση των πεπτικών ενζύμων τα καθιστά ένα εξαιρετικό εργαλείο για την ενίσχυση της ανάπτυξης των ωφέλιμων μικροβίων του εντέρου, οδηγώντας την παραγωγή λιπαρών οξέων βραχίας αλύσου, βιταμινών και άλλων ωφέλιμων μορίων. Μια ιδιαίτερη κατηγορία πρεβιωτικών είναι οι πολυφενόλες. Ταξινομούνται σε δύο κύριες ομάδες, φλαβονοειδή και μη φλαβονοειδή. Η ποικιλομορφία και η ταξινόμησή τους απεικονίζεται στο σχήμα. Μόνο ένα μικρό μέρος, 5-10% των πολυφενολών που καταναλώνονται, απορροφάται. Ενώ το μεγαλύτερο ποσοστό, 90-95%, φτάνει στο παχύ έντερο, όπου αλληλεπιδρά με το εντερικό μικροβίωμα και μπορεί να ασκήσει την αντιμικροβιακή και πρεβιωτική τους δράση. Η δράση των πολυφενολών στο μικροβίωμα του εντέρου βασίζεται στη διπλή τους δράση. Αφενός ως αντιμικροβιακά και αφετέρου ως διεγερτικά της ανάπτυξης, άρα πρεβιωτικά. Για παράδειγμα, οι πολυφενόλες του κόκκινου κρασιού αυξάνουν την αυθονία στο έντερο των μπιφιντομπακτέρια, γαλακτοβακίλων και φεκαλιμπακτέριου, ενώ αναστέλουν τους παραγωγούς LPS, όπως το κολοβακτηρίδιο και το εντερομπάκτερ. Υπό αυτή την έννοια έχει προταθεί ο νεολογισμός διπλοβιωτικά για να απεικονίσει το διπλό τρόπο δράσης ορισμένων πολυφενολών στο έντερο, δηλαδή να προάγουν την ανάπτυξη των ευεργετικών βακτηριακών ειδών μέσω των αντιμικροβιακών και πρεβιωτικών τους δράσεων. Τα μεταβιωτικά είναι βιοδραστικές ενώσεις με χαμηλό μοριακό βάρος που παράγονται από τη μεταβολική δραστηριότητα των προβιωτικών στελεχών και των μικροοργανισμών του εντέρου. Αυτά περιλαμβάνουν σπασμένα κύτταρα των μικροβίων, ένζημα, θράσματα του κυταρικού τυχώματος, λιπαρά οξέα βραχίας αλύσου, αντιμικροβιακά πεπτίδια, έξωπολυζαχαρίτες και υπερκείμενα χωρίς κύτταρα. Τα μεταβιωτικά έχουν αναδειχθεί ως πιθανές εναλλακτικές λύσεις αντί των ζωντανών μικροοργανισμών όπως τα προβιωτικά, καθώς προσφέρουν μια ασφαλέστερη και πιο σταθερή επιλογή για θεραπευτική χρήση. Μελέτες έχουν αποδείξει τις άνοσοτροποποιητικές επιδράσεις των μεταβιωτικών σε αρκετά αυτοάνοσα νοσήματα. Και ολοκληρώνεται μεταμόσχευση των κοπράνων ή μεταμόσχευση εντερικού μικροβιώματος, που είναι μάλλον μια απλή θεραπεία που μπορεί να ρυθμίσει αποτελεσματικά το εντερικό μικροβίωμα του δέκτη. Κατά αυτή τη διαδικασία, το εντερικό μικροβίωμα ενός υγιούς δότη μεταφέρεται σε ένα άλλο διαταραγμένο μικροβιακό οικοσύστημα του δέκτη. Αυτό μοιάζει πολύ με τη φυσική διαδικασία που συμβαίνει κατά τη γέννηση, με φυσιολογικό τοκετό και τον αρχικό απικισμό του βρέφους. Η σύγχρονη μεταμόσχευση αναφέρεται ήδη από το 1958, όμως φαίνεται ότι είναι πολύ παλαιότερη. Αναφέρεται τόσο στην Κίνα όσο και στους Βεδουίνους πριν από 1700 χρόνια, όπου χορηγούσαν κόπρανα καμήλας ή και ανθρώπων στην Κίνα, την αποκαλούσαν κίτρινη σούπα για τη θεραπεία της δυσεντερίας. Τα περισσότερα επιστημονικά δεδομένα αναφέρονται στη διάρρεια από Clostridium, όπου η μεταμόσχευση κοπράνων έχει εκπληκτικά αποτελέσματα. Όμως διερευνάται η πιθανότητα χρησιμοποίησης της μεθόδους σε όλες τις παθολογικές καταστάσεις που συμμετέχει η δυσβίωση. Υπάρχουν κλινικές μελέτες σε εξέλιξη για τα φλεγμονώδη νοσήματα του εντέρου, τις λειτουργικές διαταραχές του εντέρου, μεταβολικό σύνδρομο, παχυσαρκία,
Φυσικά τα αυτοάνωσα νοσήματα, την νόσο του Πάρκινσον, τον αυτισμό σε παιδιά και πολλά άλλα. Συμπερασματικά, το μικροβίωμα αποτελεί αναπόσπαστο τμήμα της ανθρώπινης φυσιολογίας, της διατήρησης της υγείας αλλά και της ανάπτυξης νόσου. Το εντερικό μικροβίωμα λειτουργεί ως ένα μοναδικό όργανο, επεκτείνοντας σημαντικά τη μεταβολική ικανότητα του ξενιστή. Η δυσβίωση του μικροβιώματος αποτελεί τον αιτιολογικό παράγοντα πολλών νοσημάτων σε διαφορετικά όργανα και ιστούς. Πολλά αυτοάνοσα νοσήματα είναι εν μέρει τουλάχιστον αποτέλεσμα της δυσβίωσης του εντερικού μικροβιώματος τόσο κατά την έναρξη όσο και την εξέλιξη και επιδείνωση της νόσου. Οι παρεμβάσεις στο εντερικό μικροβίωμα αποτελούν ένα πολλά υποσχόμενο τρόπο ελέγχου των αυτοάνωσων παθήσεων τόσο σε επίπεδο θεραπείας όσο και σε επίπεδο πρόληψης. Τέλος, ευχαριστώ πάρα πολύ.